Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου λίγο απ' όλα. Αυτό το βίντεο, μετά από καιρό, επιτέλους με σωστή κάμερα, βρήκα ένα τρόπο να χρησιμοποιήσω την παλιά μου κάμερα. Αγόρασα ένα τρίποδο βασικά, όχι ένα τρίποδο, ένα μονόποδο. Ελπίζω να λειτουργεί κάπως καλά. Λοιπόν, για αρχή είπα να μην ξεκινήσω, συγχωρέστε την αφίεση, αλλά είναι πρωί και δεν μπορώ να... Βασικά μπορώ, αλλά πού να βρίσκω τώρα. Ρούχα κατάλληλα για βίντεο όντας εγκυμονούσα. Έχω μπει αισίως στον 8ο μήνα. Δηλαδή με 8... Ναι, σε 2 εβδομάδες μπαίνω στο μήνα μου ουσιαστικά. Γύρω στις 15 Αύγουστο θα μπω στο μήνα μου, που σημαίνει ότι από το 15 Αύγουστο και μετά μπορώ, αν θέλω, αν μου έρθει, να γεννήσω. Τελευταία ημερομηνία έχω 7 με 10 Σεπτεμβρίου. Λοιπόν, γιατί ξεκινάω λοιπόν πάλι τα βίντεο, ελπίζοντας να έχω χρόνο κάποια μετά που θα γεννήσω να τα συνεχίσω. Λοιπόν, πρώτο βίντεο είναι ένα βίντεο σχολιασμός. Έχω καιρό να κάνω βίντεο, αλλά παρόλο που έχω καιρό να κάνω βίντεο, αυτό δεν σημαίνει ότι έχω πάψει να παρακολουθώ τα blogs και τα βίντεο που κάνουν οι άλλες κοπέλες. Η αλήθεια είναι ότι αυτές που παρακολουθούσα, τις παρακολουθώ. Και αν ό,τι άλλο έχω προσθέσει και άλλες στην λίστα μου, στο reader μου. Έχω παρατηρήσει τον τελευταίο καιρό ότι τα blogs τα οποία γράφονται, όσον αφορά το beauty χώρο, δεν μιλάω για fashion και για style, δεν παρακολουθώ πάρα πολύ fashion και style, μιλάω για το χώρο της ομορφιάς και των cosmetics, των καλλιτικών. Έχω παρατηρήσει ότι γενικά και τα βίντεο που γίνονται και τα blogs που γράφονται δεν είναι όπως ήτανε. Δεν έχουν την ίδια θεματολογία, δεν έχουν την ίδια αντιμετώπιση, να το πω έτσι, την ίδια βουτική γωνία όπως είχαμε παλιά. Ξεκινήσαμε αυτό το beauty community, εμείς εδώ πιστεύω, στον ελληνικό χώρο, γιατί ίσως θέλαμε να μιμηθούμε τις ξένες, ίσως γιατί θέλαμε και να κάνουμε κάτι με ελληνικά προϊόντα, ίσως γιατί είχαμε τρέλα με το μακιγιάζ μερικές και αυτό φαινόταν και όχι μόνο από τις τεράστιες συλλογές που έχουν κορίτσια που ασχολούνται με το μακιγιάζ χωρίς να υπάρχει λόγος, χωρίς να είναι αισθητικοί επαγγελματίες μακιγιάζ, αλλά και από το γεγονός ότι και να μην έχουν, ας πούμε, τεράστιες συλλογές, έχουν τεράστια όρεξη να κάνουν συλλογές, να αποκτήσουν συλλογές, να ασχοληθούν με τα καλλιτικά. Δηλαδή είναι ένα χόμπι τους, το οποίο καλώς ή κακώς, ας πούμε, ασχολείται με αυτό το χώρο, εντάξει. Και τι έγινε τώρα, ήρθαν οι εταιρείες στη μέση και πλέον το πράγμα έχει γίνει ένα μπουρδέλο και μισό, συγγνώμη για την έκφραση. Δύο πράγματα παρατηρούνται πάρα πολύ έντονα. Εκτός το ότι υπάρχει τρομερή προχειροδουλειά, δηλαδή, εντάξει, είπαμε ότι το κάνεις για χόμπι. Είπαμε ότι δεν πληρώνεσαι. Είπαμε ότι κανείς δεν είναι τέλειος. Αλλά, από τη μια μεριά είναι αυτό το επιχείρημα, από την άλλη όμως είναι το επιχείρημα ότι, εντάξει τα παιδί μου, αν θες να κάνεις κάτι, κάντο όσο μπορείς καλύτερα. Αλλιώς, όταν θα σε σχολιάσουν και θα σε κριτικάρουν και θα σου πούνε ότι αυτό που κάνεις δεν είναι αρκετά καλό, μην βγάζεις μια γλώσσα 10 μέτρα και λες ότι «Α, ου, το ένα το άλλο και ποιος είσαι εσύ που μου κάνεις κριτική και τουλάχιστον εγώ βγάζω το μούτρα μου στο ίντερνετ και εγώ έχω το θάρρος και εγώ έχω το θάρρος άποψής μου». Ναι, αλλά κάνεις μια προχειροδουλειά. Δηλαδή, ο καθένας θα μπορούσε να ανοίξει ένα blog ή ένα YouTube κανάλι και να γράφει κάθε μέρα από
7 προτάσεις, χωρίς το πολύ πολύ να τις σκεφτεί, για πράγματα τα οποία είναι, ας πούμε, μηδαμινού ενδιαφέροντος, δεν χρειάζονται καμία σκέψη, να πάρει φωτογραφίες από άλλα sites, να τις προστάρει στο δικό του, να την γράψει ένα άλλο blog, να διαβάσει ένα blog, να πει «Α, ωραίο πώς τα έκανε η συγκεκριμένη κοπέλα, θα πάρω να κάνω κι εγώ το ίδιο, θα πάρω το, θα πάρω το δικό της το post, θα το αντιγράψω στο browser μου και θα αλλάξω 10-15 προτάσεις και οπ, καινούριο post». Ναι, αυτό δεν έχει νόημα. Γιατί δεν έχει νόημα? Γιατί καλή η δημοκρατία και όλα αυτά απόψεων και ότι όσες περισσότερες απόψεις τόσο καλύτερα, αλλά χάνεσαι. Δηλαδή εκεί που έχεις το χρόνο να παρακολουθήσεις 10 βιντεάκια και παλιά παρακολουθούσαμε 10 βιντεάκια και πραγματικά ας πούμε κάθε βιντεάκι είχε και την αξία του και το βλέπουμε ως το τέλος και πολλές φορές ξαναβλέπαμε ένα βιντεάκι για να δούμε πράγματα ας πούμε, που μας εντυπωσίασαν ή μας άρεσαν, τώρα υπάρχουν 100 posts τα οποία είναι 99 τα ίδια, δεν έχουν καμία σημαντική πληροφόρηση και τα πράγματα ας πούμε και έχει καταντήσει βαρετό. Και ο κόσμος σε παίρνει και στο ψηλό, γιατί λέει ότι εντάξει ας πούμε, αυτές το κάνουνε, για ποιο λόγο. Για ποιο λόγο μπορεί κάποιος να κάνει κάτι τέτοιο. Εμένα το μυαλό μου λέει ότι το κάνει γιατί α, θέλει να πάρει δωρεάν προϊόντα από τις εταιρείες, οι οποίες εκμεταλλεύονται αυτό το πράγμα στο έπακρο, και β, γιατί είναι ψωνισμένος, δηλαδή νομίζει ότι είναι ο επόμενος ας πούμε Gianni Versace. Και εντάξει ρε παιδί μου, αυτός ό,τι πει είναι κανόνας. Τη στιγμή που πήγε ο Λάκης ο Γαβαλάς στη φυλακή, είναι αυτόν θα ακούμε και κανέναν άλλον. Ή μάλλον αυτόν θα ακούμε και καμία άλλη. Γιατί ξέρεις, ας πούμε, τα ξέρει όλα. Τα ξέρει όλα και συμφέρει. Τέλος πάντων. Ένα είναι λοιπόν η προχειροδουλειά, και ότι έχουν ξεφυτρώσει 1000 μπλογκάκια και βιντεάκια, τα οποία δεν έχουν καμία ποιότητα, δεν έχουν καμία όρεξη για προσπάθεια, δεν έχουν καμία αγάπη για το αντικείμενο, και αυτό φαίνεται βέβαια. Και μας κατακλείζουν με posts τα οποία τα βλέπεις μια, τα βλέπεις δύο, τα βλέπεις τρεις και τα λες «Ωρε μάνα μου» και στο τέλος βαριέσαι να δεις και τα καλά. Συγκεντρωθείτε, έχω μόνο αυτό έχω να πω. Και τώρα περνάμε στο άλλο το μεγάλο το θέμα και το άφησα τελευταίο γιατί θα απορροφώ και το ξέρω. Το θέμα με τις εταιρείες. 1000 φορές έχω ασχοληθεί με το θέμα των εταιριών. Είχα ασχοληθεί, κάνει ένα βίντεο αρχή-αρχή ακόμα όταν οι εταιρείες έστελναν σε 2, 3, 4, 10 το πολύ beauty gurus και τώρα βέβαια στέλνω σε όλες γιατί για αυτούς το έχω ξαναπεί 1000 φορές. Δεν είναι έξοδο να σας στείλουν μια κρέμα. Ξέρετε πόσες λίγουν στα ράφια τους. Τέλος πάντων. Λεπτομέρειες. Λοιπόν, και έχουν πέσει όλοι, μα όλοι, στο τρυπάκι της εταιρείας. Δηλαδή, χωρίστηκαν σε δύο στρατόπεδα. Σε αυτούς που λαμβάνουν δωρεάν προϊόντα, αλλά λένε την ειλικρινή τους άποψη, και σε αυτούς που λαμβάνουν δωρεάν προϊόντα, αλλά το κάνουν και γλύφουν τις εταιρείες για να πάρουν κι άλλα. Και υπάρχει και η μειονότητα των καημένων, μέσα σε εισαγωγικά, που δεν λαμβάνουν τίποτα. Και θέλουν να λάβουν. Ρε παιδιά, δεν υπάρχει εκεί έξω ένας beauty guru, κάποιος, που έχει, να το πω, ναι, σαν εμένα, που δεν έχω λάβει προϊόντα και που και να λάμβανα, θα λάμβανα ένα ή δύο μπροστά στα 10 που θα έπαικανα εγώ, που θα αγόραζα ή που θα είχα ως δικές μου επιλογές, ως δικές μου γνώμες, ως δικά μου θέματα να παρουσιάσω. Δηλαδή, τόσο στερέψατε από ιδέες, τόσο πια, τόσο δεν έχετε προσωπικότητα και άποψη. Και είμαι και είδε. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει αν είσαι στον χώρο της ομορφιάς 10 χρόνια. Δεν με ενδιαφέρει αν θεωρείς ότι εσύ είσαι καλή μακιγιές και ο άλλος δεν είναι. Όταν το πρόβλημά σου είναι εγώ λέω την άποψή μου ή όχι για τα δωρεάν προϊόντα που λαμβάνω. Κάτσε ρε παιδί μου, αυτό είναι το θέμα μας. Δηλαδή εκεί φτάσαμε, εκεί καταλήξαμε στο... Να είμαστε όλοι πλέον, ας πούμε, ας το πω, πιόνια και απλά ποιος είναι το λιγότερο κατευθυνόμενο. Γιατί, δηλαδή, ποιον μπορώ να εμπιστευτώ με την άποψη ότι εντάξει, ρε παιδί μου, αυτή μπορεί να το πήρε δωρεάν, αλλά την ξέρω ότι έχει καλή γνώμη και άρα θα την εμπιστευτώ. Δεν είναι έτσι. Γιατί
διχάθηκε ο κόσμος να κάνετε posts, να κάνετε tutorials, να πείτε τις ιδέες σας και να μην έχει καμία σχέση αυτό με την εταιρεία, με οποιαδήποτε εταιρεία. Δηλαδή, έλεος, έχει κατακλειστεί ο κόσμος με χιλιάδες reviews από προϊόντα. Κάθε εταιρεία στέλνει κάθε μήνα στο promotion package ένα 5 με 6 με 7 με 8 πώς θα θέλει προϊόντα και ξαφνικά reviews για αυτά πάνω τα και η μισή βέβαια λένε ότι είναι καλά, η μισή όσοι έχουν ας πούμε αρχίδια λένε ότι δεν είναι αυτό καλό, λένε και τα αρνητικά, λένε και τα θετικά. Κάτσε ρε παιδιά, αυτό το μήνα δεν πήρε κανένας τίποτα με τα λεφτά του δηλαδή. Και άντε δεν πήρε κανένας τίποτα με τα λεφτά του, φτώχεια καταραμένη, συμφωνώ. Κρίση. Και εγώ δεν ψωνίζω τώρα πια. Δηλαδή δεν έχετε από το παρελθόν να σου πείτε κάτι. Πρέπει δηλαδή να ακολουθούμε και να γινόμαστε πιόνι από τις εταιρείες. Τώρα μιλάμε για τα reviews π.χ. Φαγωμάρα τώρα προχθές στο Facebook και πριν από κανένα μήνα πάλι μου κλέψε το post μου, όχι με αντέγραψε, όχι. Ένα review της προκοπής ελληνικό, διάβασα. Ελάχιστα, παιδιά, ελάχιστα. Ένα review δεν είναι να γράψεις 5 γραμμές για ένα προϊόν που σου έστειλε η εταιρεία και να πεις, α, περιμένετε λίγο να δείτε, γιατί έφερε και το παραδειγματάκι μου. Πείτε ότι μου το έστειλε η εταιρεία, ναι. Review δεν είναι να πω, που είναι τα ελληνικά, σκάτα δεν έχει ελληνικά, τέλος πάντων, θα το κάνω, δεν έχει και αγγλικά. Ισπανικά δεν ξέρω, ρε φιλενάδα. Τέλος πάντων, review δεν είναι να πείτε η κρέμα αυτή είναι υδατώνει και κάνει, είναι για τέτοιες επιδερμίδες, τάτατα. Αυτό δεν είναι review, αυτό είναι παρουσίαση του προϊόντος που σας έστειλε η εταιρεία. Αντιγραφή. Δηλαδή, review δεν είναι για μια χτένα να πείτε, περιμένετε να πάρω μια χτένα. Έχει πλαστικές τρίχες, σφιχτά δεμένες με μια πορτοκαλί βούρτσα. Αυτό δεν είναι review, αυτό είναι περιγραφή. Αυτό το κάνει και ένα πεντάχρονο παιδάκι και δεν χρειάζεται εγώ να αγοράσω αυτή τη χτένα για να το πω. Αν τη δώσω στο ράφι, μπορώ να σας πω. Έχει γκρι πλαστικές τριχίτσες και πορτοκαλί ράχι. Μπορώ να σας το πω. Σκοπός του review δεν είναι αυτό. Και σκοπός του review δεν είναι να ικανοποιήσετε την εταιρεία για να δείξετε το προϊόν που σας έστειλε και μετά να στείλετε στην εταιρεία το review σας να δει αν κάνετε σωστό review ή όχι. Το review το κάνετε για τους θεατές σας. Το review το κάνετε για αυτούς που σας διαβάζουν, για αυτούς που εκτιμούν τη γνώμη σας. Το κάνετε γιατί έχετε να πείτε κάτι στον κόσμο. Δεν το κάνετε για να δείξετε ούτε την ευχαρίστησή σας με την εταιρεία, ούτε για να μας πείτε τι ωραία πράγματα που έχετε στο σπίτι σας. Λοιπόν, και όταν θα κάνω ένα review σε μια χτένα, όπως π.χ. αυτή, γιατί για χτένα έγινε ο χαμός, ή για μια κρέμα, όπως π.χ. αυτή, τι πρέπει να κάνω, εκτός από να την περιγράψω και να την περιγράψω σε βάθος και όχι μόνο επιφανειακά. Να πω δηλαδή 2-3 στοιχεία που εγώ σαν καταναλωτής τα κατάλαβα αφού την αγόρασα. Π.χ. αυτή η χτένα βρωμάει. Εύκολα, άμα βραχτεί βρωμάει. Αυτό δεν μπορούσα να το ξέρω αν δεν την έχω πάρει. Αυτό είναι μια πληροφορία σημαντική που πρέπει να τη μοιραστείτε με τους άλλους. Ή ας πούμε αυτή η κρέμα, ενώ φαίνεται, παραδείγματος χάρη, ροζ, από μέσα είναι γκρι ή είναι πορτοκαλί. Αυτό ναι, γιατί δεν μπορείτε να το ξέρετε ή μυρίζει σαν πεταμένο σηκώτη κοτόπουλο ψόφιο, δεν ξέρω. Δηλαδή, δεν μυρίζει συγκεκριμένη, τέλος πάντων. Δηλαδή, να πείτε κάτι που άλλος δεν μπορεί να το καταλάβει αν δεν πάρει το προϊόν. Να βοηθήσετε δηλαδή τον καταναλωτή. Αυτό είναι το θέμα του review. Να βοηθήσετε να πείτε τα θετικά και όμως και τα αρνητικά. Και αν δεν βρείτε αρνητικά, να επισημάνετε ότι δεν βρήκα αρνητικά, να συγκρίνετε το συγκεκριμένο προϊόν με τα άλλα που κυκλοφορούν στην αγορά, να δικαιολογήσετε την προτίμησή σας και επίσης να κάνετε και μια ανάλυση του κόστους και του ωφέλους σας. Δηλαδή, εάν αυτή η κρέμα, συγκεκριμένη κοστίζει 6 ευρώ και 10 λεπτά, εάν αυτή η κρέμα εγώ προσωπικά τη βρίσκω οικονομική για την ποσότητά της, για τη δουλειά που κάνει, οφείλω στο review μου να το πω, άσχετα να την έχω αγοράσει ή όχι. Βέβαια, όταν σας φέρνουν όλα τζάμπα και ασχολείστε μόνο με 10 προϊόντα που σας έχουν στείλει εταιρείες, δεν μπορεί να έχετε τέτοιες γνώμες. Γιατί δεν μπορείτε να έχετε τέτοια γνώμη, γιατί πρώτον δεν ξέρετε πόσο κάνει κρέμα
Δεύτερον, δεν σας ενδιαφέρει πόσο κάνει κρέμα και αν είναι οικονομική και αν για κάποιον άλλον θα ήταν καλή αγορά ή όχι. Και τρίτον, γιατί δεν έχετε εμπειρία, δεν έχετε ψωνίσει κάποια άλλη κρέμα για να τη συγκρίνετε. Και άντε πες, εντάξει Γαλίνα, δεν έχουμε λεφτά, τι να κάνουμε, αυτό και να το χρησιμοποιούμε. Δηλαδή, τόσο κακό είναι αυτό. Όχι, δεν είναι κακό. Αλλά αφού θέλετε να βγείτε και να κάνετε review, πάρετε μια βόλτα στα Hondos. Δείτε τι όλο κυκλοφορεί. Ανοίξτε το browser, ψάξτε κρέμες ενυδάτωσης. Δείτε τι τιμές υπάρχουν, τι κρέμες υπάρχουν. Πάτε σε ένα site με reviews. Διαβάστε κανένα 2-3 άλλα πώς ενημερωθείτε. Δηλαδή, πώς γίνεται να πείτε την άποψή σας έτσι, σαν τα τσουμπανάκια. Δηλαδή, sorry που πορώνομαι, αλλά εγώ θα ξοδέψω. Σούζι, φύγε από το παράθυρο. Όχι εκεί. Εγώ θα ξοδέψω 10-20 λεπτά από τη ζωή μου. Θα μου πεις κλάιν, Ελίνα, χέσε μας, κλείσε μας. Εντάξει, θα σας κλείσω, τι θα κάνω, στο τέλος αυτό θα κάνω. Αλλά θα ξοδέψω 20 λεπτά από τη ζωή μου, γιατί? Για να μάθω κάτι. Δεν θα ξοδέψω 20 λεπτά από τη ζωή μου για να βλέπω διαφημίσεις εταιρείας από κακοφτιαγμένες κιόλας. Αν θέλω να δω διαφημίσεις εταιρείας, έχει πολλές διαφημίσεις για να δω και πολύ καλοφτιαγμένες που οι άνθρωποι το έχουν σπουδάσει στο marketing, που τρώνε τα νιάτα τους για να κάνουν τη διαφήμιση και μπράβο τους, ρε παιδί μου, και καλή δουλειά κάνουνε. Αυτά είχα να πω. Γι' αυτό λοιπόν, καλές μου beauty bloggers, αφήστε το καλάμι που έχετε καβαλήσει. Γιατί και οι παλιές και οι νέες έχετε καβαλήσει ένα καλάμι. Το οποίο το καλάμι είναι να με το συμπάθειο, να ανατρέψει το καλάμι, και νομίζετε ότι εσείς έχετε άποψη και ότι επειδή οι εταιρείες σας διάλεξαν να σας στείλουν κάποια προϊόντα, ότι και καλά είστε οι επόμενοι λάκηδες γαβαλάδες ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Δεν είστε, είστε πιόνια των εταιριών. Καλά κάνετε, αφού σας αρέσει και το κάνετε, να το κάνετε. Και εγώ δεν θα σας πω να μην δέχεστε δωρεάν προϊόντα, γιατί το τζάμπα κανένας δεν το κατηγόρησε. Όλοι το τζάμπα το θέλουμε. Θα μου πεις, εσύ καλά τα λες. Ναι, δηλαδή θέλω να πω ότι θέλετε να παίρνετε τζάμπα προϊόντα, πείτε κάντε reviews. Αλλά μην καβαλάτε το καλάμι. Μην νομίζετε ότι εσείς είστε και καμία άλλη και ότι αχ, μωρέ, αυτά τα καινούργια βγήκαν στην πιάτσα και δεν ξέρουν τίποτα. Και εγώ είμαι 4 χρόνια στον χρόνο, στο χώρο του blogging. Εντάξει, αυτό δεν λέει τίποτα. Μπορεί, ας πούμε, τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάω, να είναι μια καλλιτέχνη, ας πούμε, τρομερή, μια μακιγιές, μια οτιδήποτε. Ή ένας άνθρωπος που να έχει τρομερές απόψεις και να ξεκινάει σήμερα. Αλλά δεν σημαίνει ότι εγώ είμαι καλύτερη, επειδή έχω 3 χρόνια λογαριασμό στο YouTube. Κλάιν μάιν. Κλάιν μάιν. Αλλά και το άλλο επίσης, δεν σημαίνει ότι επειδή ξαφνικά άρχισαν οι εταιρείες να στέλνουν τζάμπα προϊόντα και ο κάθε άσχετος και ο κάθε παπάρας μπαίνει και γράφει μια μαλακία ότι κι εμείς πρέπει να ξοδεύουμε τον χρόνο μας και να τον παίρνουμε στα σοβαρά. Λίγη σεμνότητα δεν έβλεψε ποτέ ούτε αυτούς που κάνουν σωστά τη δουλειά τους, αλλά ούτε και αυτούς να έχουν λίγο τσίπα και να πούνε εντάξει ρε παιδί μου, έλεος. Ο άλλος δεν είναι βλάκας από απέναντι, θα καταλάβει ότι είμαι άσχετη με το θέμα. Δηλαδή κάπου λίγο να βρούμε μια μέση εδώ. Μα εγώ έκανα βιντεάκια και χαιρόμουν. Και έλεγα, αχ, τι ωραία και τι θα κάνω και τι θα κάνω και αν να το πω αυτό στα παιδιά και αν να κάνω αυτό το τρίκ και μετά σταμάτησα γιατί βαρέθηκα και δεν είχα χρόνο. Και ένιωθα τύψη τώρα στο τέλος και έλεγα, μα τι βλέπω εγώ από όλους τους άλλους και παίρνω εγώ ωραίες ιδέες και τι εγωίστρια ας πούμε και δεν δίνω πίσω τίποτα. Δηλαδή, επωφελούμαι από αυτούς αλλά εγώ δεν ανταποδίδω. Και με αντιλήφθηκα ότι μόνο εγώ σκέφτομαι έτσι, δηλαδή ότι οι περισσότεροι κοιτάνε να κάνουν τα ίδια για να κερδίσουν. Δεν μπορώ να καταλάβω, να κερδίσουν αυτοί οι ίδιοι, να κερδίσουν τι. Δεν ξέρω, συγκεντρωθείτε με τις εταιρείες λίγο. Συγκεντρωθείτε, δηλαδή ανοίξτε λίγο τα μυαλά σας, κάντε λίγο καλύτερη δουλειά, ψάξτε λίγο τα πώς σας παραπάνω, γίνετε λίγο πιο επαγγελματίες, ακόμα και στο χόμπι σας. Δηλαδή, γιατί κρίμα είναι. Θα μου πεις, μιλάς εσύ που έχεις κάνει ένα βίντεο τώρα με το φανελάκι να πούμε του παππού σου, άβαφη, με φάτσα μπουσούκι να πούμε πρισμένη. Εντάξει, τι να κάνω, εγώ βγήκα κάνω ένα βίντεο μου χαμπέτη. Αλλά ακόμα και αυτό το βίντεο μου χαμπέτη είναι 2 μέρες που το σκέφτομαι. Και νιώθω άσχημα που δεν έχω τις σκέψεις μου δομημένες, γραμμένες σε χαρτί και τις λέω μια από εδώ, μια από εκεί. Δηλαδή, φανταστείτε, και εσείς τώρα δηλαδή έχετε. Εσείς, θέλω να πω, έχετε. Σας στέλνω δωρεάν ένα προϊόν και δεν έχετε την τσίπα να κάνετε λίγο μια δουλειά, λίγο μια εργασία, μια έρευνα να δείτε την, για να πείτε τη γνώμη σας. Δηλαδή, λίγο πιο σοβαρή δουλειά δεν γίνεται να κάνουμε. Τέλος πάντων, σταματάω την κοινή, θα πείτε ότι η διαστρωμένη έχει πορωθεί, να πούμε. Απλά ήθελα να τα πω αυτά τα πράγματα και ξέρω ότι σε σχόλια δεν μπορούσα να τα πω.
Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω στο βίντεο, να γίνει μια επικοδομητική συζήτηση. Σκοπός αυτό το βίντεο είναι, γιατί το κάνω, γιατί θέλω να δω πιο ενδιαφέροντα post, θέλω να δω πιο ολοκληρωμένα post, θέλω να δω reviews της προκοπής, θέλω να δω πράγματα που να με ενδιαφέρουν, θέλω να δω 10 κανάλια, αλλά 10 καλά κανάλια, δεν θέλω να δω 100 μάπα κανάλια, βαρέθηκα. Αυτά. Και να σας δείξω και την κοιλιά μου για να δείτε γιατί ζορίζομαι τόσο πολύ παρόλο που απλά κάθομαι και μιλάω. Ναι, αυτό είναι αυτό που υπάρχει κάτω. Θα αφήσω να πάω και πιο πίσω. Δείτε πώς έγινε, Θεέ μου. Παναγία μου. Δηλαδή αυτό το πράγμα, να σας το δείξω και έτσι. Αυτό το πράγμα, αυτά είναι και το βρακί μου, ωραία, όμορφα, beautiful. Δείτε, λοιπόν, και έχουμε ακόμα 6 εβδομάδες τουλάχιστον μέχρι να γεννήσω. Δεν πειράζει, θα κάνω ένα παιδί όμορφο σαν και εμένα. Λέμε τώρα. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Χαίρομαι πολύ που παρακολουθήσετε το βίντεο. Θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Τώρα που έχω την κάμερα, ελπίζω να κάνω καλύτερα βιντεάκια. Θα τα πούμε λοιπόν. Φιλάκια πολλά. Γεια σας!